Λοιπόν, μάγκες, στο σημερινό βίντεο θα παίξω Brawl Stars με τον αδερφό μου. Πες ένα για στην κάμερα, ρε. Γεια. Περιμένετε λίγο να μπω. Ναι, λοιπόν, κάτσε να σε βάλω, παίζεις, ρε. Θα σας τον κάνω spectate. Εμένα μου λένε Hacker Pro 16. Το account μου είναι αυτό εδώ. Δεν είναι πολύ καλό, είχα ένα από πολύ καλύτερο, με 15.000 τρόπια. Αλλά εντάξει, δεν το έχω τώρα, το έχω χάσει. Λοιπόν, αυτή έχω 29 παίχτης. Είναι πάρα πολύ κακό το θα κάνω. Δηλαδή, το κακό δεν παίζει να έχετε δει. Ο μόνος καλός παίχτης μου είναι η γάτα. Λοιπόν, το κάτσε να βάλω. Τώρα μπαίνει και ο αδελφός μου. Αυτά. Νάτος. Είναι πολύ καλός. Κάτσε να σας το δείξω το account. Το όνομά του είναι Karin Clear Pancake. Έχει Max Win Strike 19. Το καλύτερο, έχει πολύ καλά skin. Αλλά δεν ξέρω να φτιάχνει καν τα account που έχω φτιάξει. Τώρα αυτά δεν ξέρει να τα φτιάχνει. Παίζει 8 μήνες μόνο, 8 μήνες δεν παίζει. 6 μήνες. Λοιπόν, τώρα παίζουμε μάχες. Γενικά σε κάποιους μπορεί σήμερα ή αύριο να κάνω βίντεο Free Fire. Παίζω και Free Fire και FC Mobile. Δεν παίζω καλά τώρα. Πάμε. Τι? Εγώ μάγκες είμαι 11 μισό και ο αδερφός μου ο Θανάσης είναι 21. Είναι αυτά. Θα γράψετε μου εσείς κάτω στα σχόλια πόσα τρόπια έχετε στον Brawl. Εγώ είχα και account με 17.000 παλιά μου όλα. Γι' αυτό Hacker Pro 16 το λέγανε, αλλά δεν ήξερα παλιά πώς να κάνω τα ID, ενώ τώρα ξέρω. Είναι πολύ καλός. Και εγώ καλός είμαι, μέτρης. Λαγκάρω. Θα χάσουμε πρόσφυγος. Λαγκάρω πολύ, μάγκες. Πρώτη φορά με ακούτε να παίζω, γιατί δεν ανεβάζω βίντεο μόνο με παίζω. Και έχω να πω, τα βίντεο τα σταμάτησα επειδή ήμουν στη γιαγιά μου και δεν έχω κανάλι. Δεν μπορώ να ανεβάζω βίντεο από τη γιαγιά μου, δεν έχω ίντερνετ εκεί πέρα. Ενώ τώρα που είμαι σπίτι μου θα τα ξεκινήσω τα βίντεο. Θα μου πείτε τώρα, ήσουν αυτός τους μήνες, μάκης ήμουνα 2-3 μήνες. Γι' αυτό εκεί και τώρα που ήμουν σπίτι μου απλά δεν έκανε. Πες αποδώσω με το γείτονά μου. Έχει και εκείνος κανάλι. Θα σας πω πως το λέει στο άλλο βίντεο, γιατί δεν θυμάμαι. Ρε τι κάνεις, χαλαστεί τέτοιο. Ναι, γιατί είχε πάνω την... πώς τη λένε. Λαγκάρω. Την μπάζω. Κοίτα. Ναι, ο αδερφός μου δεν ξέρει τα όνομα των παιχτών. Δεν θυμάμαι, δεν τα ξέρω. Δεν τα ξέρεις. Πες. Είμαι καλός. Πρέπει να φάμε την μπάζα, ρε. Κάτσε λίγο να γεμίσει η ζωή και σπίτι.
Με στους άλλους έπαιζε να είναι κάποιος. Είναι αυτή. Να βάλει Το αυτός. φάγαμε πριν. Ωραίος. Εσύ τον πήρες ρε, τι ωραία. Ωραίος. Τον είχα. Τον είχες αλλά θα πέθανες από τον άλλο. Πήγαινε κάτω σφαίρα. Πώς τρέχει τόσο γρήγορα, Λαγκάρω, Δεν ξυπνάει. Μάγκες. Αυτό. Πάμε κι άλλο. Μάγκες το βίντεο θα είναι πολύ, θα είναι 10 λεπτά το πολύ. Να σου πω. Ρε μήπως θες να παίξουμε με πιο μικρούς παίκτες για να είναι πιο τέτοιο. Όχι. Ρε Για πω, πήγαινε κοίτα, λίγο πάνω. έχω αυτούς εδώ ρε φίλοι, να πω. Βγάλε λίγο αυτό, πήγαινε λίγο πιο πάνω. Κάνε τον αυτό. Άστο. Να τον πήγε σε 11. Ναι ρε, Πάμε. πάμε παιδιά. Θα βγάζω βίντεο τώρα, θα έχει την εβδομάδα τώρα, 2 βίντεο. Μπορεί και πιο πολλά. Live τώρα δεν ξέρω πότε θα κάνω. Αυτά μάγκες. Πάμε λίγο πάνω. Πέλα τους έχουμε, το ξέρω. Έχουνε ντούγκ ρε φίλε. Μάγκες να ξέρετε είμαι πολύ άτυχος. Σήμερα άνοιξα 2 Mythic Star Drops και ένα Legendary και δεν μου έδωσε καν καλά πράγματα. Και χθες άνοιξα 2 Legendary, ρωτήστε και θα πες ότι άνοιξα ρε 2 Legendary. Ναι, όντως. Άνοιξα 2 Legendary και δεν έτυχα σχεδόν τίποτα. Ρε πώς έγινε αυτό. Πώς έγινε αυτό ρε. Πάνω το έψα, sorry Δεν ρε. έπεσες πάνω, τι είναι αυτό. Ρε επειδή έφυγε το τσάρι εύκολα. Μάγκες τώρα δεν παίζω εύκολα. Χθες έπαιζα πολύ καλά. Ναι. Και λοιπόν μάγκες. Έχω Fortnite. Απλά δεν ξέρω. Θα ανεβάζω και εκεί βίντεο Fortnite. Έχω πολλά skin, είμαι πολύ καλός. Τις φέρεις τον αδερφό μου, παίζω από Chapter 3, Season 4, 2 ή 2, δεν θυμάμαι. Λαγκάρω ρε. Λαγκάρω. Εντάξει τώρα έχει. Λοιπόν μάγκες, μπορεί σήμερα να με βγάζω Free Fire δεύτερο βίντεο. Βασικά όχι σήμερα. Θανάση με ακούς. Έχει εδώ τέτοιο ρε, εδώ κάτω. Αυτή είναι αυτή, είναι η Λίλη μπρο. Είναι και αυτή που είσαι εσύ με τις φωτιές. Που είσαι τον πιστόλι της φωτιάς. Κάπου προς τα εδώ που ήταν. Την έφαγα μπρο και ψάγε 10. What, δεν πέραμε. Γιατί είναι κάποιος εδώ κάτω στη γωνία, δεν... Το ρηφάρι θα ξεπίσει τώρα το βιντεάκι. Ωραία, έφυγε εδώ. Δες από τα δεξιά εσύ. Δεν ξέρω λαγκάρω. Ωραία. Τον έφαγα. Πάμε. Τον φάγαμε μάγκες. Παρά το win. Πάμε εμένα. Ναι ρε. Sorry. Τι ώρα θα παίξεις Fortnite? Fortnite. Πω, σε λίγο. 5. Δύο.
Μάγκες, θέλω να πω ότι δεν ξέρω πώς να βγάλω βίντεο για το Fortnite. Γι' αυτό και θα προσπαθήσω να μάθω και θα ανεβάζω και Fortnite. Έχω πολύ καλό account, το ρωτήσω και τον αδερφό μου. Δεν έχω Sorry. Είναι εδώ. Ναι, και εγώ πάω. Λαγκάρω πολύ. Λαγκάρω τρελά. Κόβερε. Λαγκάρω ρε. Βαρά που να ξέρεις, δεν ξέρω πού. Πού είναι? Καλά. Ρε λαγκάρω γιατί. Λαγκάρω ρε. Μάγκες, sorry, αλλά να ξέρετε λαγκάρω πολύ. Το βίντεο μου. Λοιπόν, μάγκες, παίζω αυτό και θα το κλείσω το βίντεο. Ξέρετε, τελευταίο μάτς. Να ξέρετε. Τι sorry. Δεν ξέρω τι να κάνω. Κολλάς. Ναι. Έκανα μαλακία. Μπράβο ρε. Λαγκάρω και το δω. Μάγκες, sorry τώρα, είναι πολύ κακό το βίντεο. Ενώ ότι δεν μπορώ να παίξω καλά. Χθες φίλε, αν και έπρεπε να δείτε τι ξέρω. Δεν είναι μέσα. Οπότε είναι... Ρε, πρέπει να χάσουμε. Πού είναι, κάπου αυτό το τρρρρρ βγήκε ο... Δεν πειράζει. Ρε, ήταν πολύ. Λοιπόν, γεια σας μάγκες, τα λέμε. Δεν ξέρω πότε θα ανεβάσω. Γεια σας μάγκες.